Με ρωτάς τη γνώμη μου για τη διαλυματική νηστεία. Γι' αυτό λοιπόν αυτή η εκπομπή είναι αφιερωμένη σε σένα για να κρίνεις μόνος σου και να αποφασίσεις αν αυτή η δίαιτα σου ταιριάζει. Καλώς ήρθες στην εκπομπή μου. Είμαι η Ειρήνη Κωνσταντάκου και στο σημερινό μας επεισόδιο θα μιλήσουμε για τη διαλυματική νηστεία. Θα πούμε τα υπέρ και τα κατά, σε ποιους απευθύνεται και πώς γίνεται η ασφαλή της χρήση για να κρίνεις μόνος σου εάν σου ταιριάζει σαν μέθοδος δίαιτας. Πάμε αρχικά να δούμε τι είναι η διαλυματική νηστεία. Πρόκειται για ένα διατροφικό πλάνο στο οποίο έχουμε εναλλαγή πρόσληψης τροφής αλλά και νηστείας, δηλαδή αποχής σε τακτά χρονικά διαστήματα. Αυτή η μέθοδος δίαιτας εστιάζει στο πότε τρώμε και όχι στο τι τρώμε. Υπάρχουν διάφορα είδη. Κάποια από αυτά είναι για παράδειγμα το 5-2, δηλαδή 5 μέρες κάνουμε ισορροπημένη διατροφή, ενώ 2 μέρες καταναλώνουμε ένα γεύμα όλη μέρα των 500-600 θερμίδων. Η πιο γνωστή όμως είναι η 16-8. Έχει καλά αποτελέσματα και στη μείωση του λίπους και στην απώλεια του βάρους, αλλά και στη μείωση κινδύνου από χρόνιες νόσου, κατά την οποία 16 ώρες είμαστε σε νηστεία, δηλαδή δεν καταναλώνουμε τρόφιμα αλλά ούτε και θερμιδούχα τρόφιματα, ενώ στο επόμενο 8ωρο μπορούμε να καταναλώσουμε ό,τι επιθυμούμε. Στη συνέχεια πάμε να δούμε εάν είναι αποτελεσματική. Πράγματι μειώνεται η πείνα. Έχουμε μείωση σωματικού λίπους, έχουμε αρκετή ενέργεια, βοηθάει στην κινητικότητα του εντέρου και κατά τη διάρκεια της νηστείας, δηλαδή ανάμεσα στα γεύματα, έχουμε τη λεγόμενη κέτωση. Κέτωση είναι όταν ο οργανισμός μας έχει εξαντλήσει τα αποθέματα της γλυκόζης του, μπορεί να κάψει λίπος. Πόσο ασφαλής όμως είναι η διαλυματική νηστεία μακροχρόνια? Η αποφυγή γευμάτων και τα γεύματα πολύ χαμηλά σε θερμίδες μπορεί να αποβούν επικίνδυνα για τις παρακάτω περιπτώσεις. Άτομα που έχουν διαβήτη, άτομα που ακολουθούν αντιπερτασική αγωγή ή αγωγή για καρδιακά νοσήματα, καθώς έχουμε ανισορροπίες σε κάλιο, νάτριο και άλλα ίχνοστοιχεία, άτομα που έχουν διατροφικές διαταραχές όπως είναι η βουλημία, η ανορεξία, οι έγκυες και οι θυλάζουσες, αλλά παιδιά, έφηβοι, ηλικιωμένοι και οι ευπαθείς ομάδες. Πάμε να δούμε όμως τα υπέρ της διαλυματικής νηστείας. Ταιριάζει απόλυτα σε άτομα τα οποία είναι πολύ άσχολα και έτσι κι αλλιώς αποφεύγουν γεύματα. Ταιριάζει τέλεια στην καθημερινότητά τους. Επίσης, η μείωση του μεταβολισμού είναι χαμηλότερη σε σχέση με την σταδιακή και συνεχή μείωση των θερμίδων. Επίσης, ξοδεύεις λιγότερο χρόνο στην κουζίνα για την προετοιμασία των γευμάτων. Βοηθάει επίσης στο ότι έχεις έλεγχο του τι καταναλώνεις. Επίσης, μπορείς να κάνεις υπομονή να καταναλώσεις ό,τι θες όλη την ημέρα που κάνεις νηστεία κατά τη διάρκεια της σύντησης στο 8ωρο, όσο ανάλογα σε ποιο στάδιο είσαι. Επίσης, βοηθάει στη μείωση της αρτηριακής πίεσης, στη μείωση της χολυστερόλης, στη μείωση της ινσουλίνης, αλλά και στη βελτίωση του εγκεφάλου. Τώρα, στα κατά της διαλυματικής νηστείας έχουμε αύξηση της ορμόνης του στρες, δηλαδή της κορτιζόλης, η οποία μπορεί να προκαλέσει λιγούρες. Επίσης, μπορεί να προάγει την υπερφαγία ή την συναισθηματική υπερφαγία. Επίσης, μπορεί να προκαλέσει αφυδάτωση, διότι όταν δεν τρως ξεχνάς και να πιείς. Επίσης, μπορεί να προκαλέσει ευερεθιστότητα ή άλλες διαταραχές διάθεσης εξαιτίας των μειωμένων επιπέδων της γλυκόζης. Προκαλεί κόπωση. Επίσης, μπορεί να έχουμε και μειωμένη φυσική δραστηριότητα, ακριβώς γι' αυτό το λόγο επειδή έχουμε την κόπωση. Η απώλειά της είναι της τάξης του μισού κιλού ανά εβδομάδα. Είναι δύσκολη στην κοινωνική μας ζωή, όπως και δύσκολη στο να διατηρηθεί μακροχρόνια. Ολοκληρώνοντας, να σου δώσω κάποιες συμβουλές για να έχεις ασφαλή χρήση και αποτελέσματα κατά τη διάρκεια της διαλυματικής νηστείας. Προσπάθησε τα γεύματά σου να είναι ισορροπημένα. Δηλαδή, και εδώ πρωταθλήτρια είναι η μεσογειακή διατροφή. Εάν δεν έχεις δει το επεισόδιο για τη μεσογειακή διατροφή, μπορείς να το δεις εδώ. Παρέμεινε ενυδατωμένος. Εάν δεν έχεις δει το επεισόδιο για το νερό, μπορείς να το δεις εδώ. Πρόσεξε να έχεις σταδιακή σύντηση κατά τη διάρκεια της νηστείας. Πρόσεξε να μην τρως λέμαργα ούτε υπερβολικά, να κάνεις υπερφαγικά επεισόδια ή junk food και μην το παρακάνεις με την άσκηση κατά τη διάρκεια της νηστείας. Αν σου άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάνε like και share με τους αγαπημένους σου. Εάν έχεις απορίες ή σχόλια σχετικά με τη διαλυματική νηστεία, άφησέ τα κάτω από αυτό το βίντεο και θα σου απαντήσω άμεσα. Εάν θες να επικοινωνήσεις μαζί μου, μπορείς να με βρεις εδώ. Μπορείς να με ακολουθήσεις σε Facebook, Instagram και LinkedIn. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε μία εβδομάδα ακριβώς. Μην λείψει κανείς. Φιλιά πολλά. Γεια σας!